Για να καταχωρήσουμε τα χαρακτηριστικά του είδους, όπως μήκος, πλάτος, κατηγορία, καθώς επίσης και τις εργασίες που έχουμε πραγματοποιήσει σε αυτό το είδος, πηγαίνουμε στην επιλογή μετρήσεις, εισαγωγή από το πληκτρολόγιο. Πληκτρολογούμε τον κωδικό του είδους, την κατηγορία του είδους, το μήκος, το πλάτος, προαιρετικά το χρώμα, το μέγεθος και τη θέση και στην περίπτωση που θέλουμε να μην αποθηκευτούν οι αλλαγές, πατάμε το συνδυασμό πλήκτρων Ctrl και Q ή το πλήκτρο ακύρωση, ενώ στην περίπτωση που θέλουμε να αποθηκευτούν οι αλλαγές, πατάμε το συνδυασμό πλήκτρων Ctrl και S ή το πλήκτρο αποθήκευση. Ας πληκτρολογήσουμε ακόμα ένα κωδικό είδους. Στην περίπτωση που το είδος έχει μια έξτρα εργασία, την οποία δεν έχουμε καταγράψει στο δελτίο παραλαβής, κάνουμε κλικ στο πλήκτρο προσάρτηση, επιλέγουμε την εργασία. Στην περίπτωση που δεν υπάρχει τιμή, μας βγαίνει ένα αντίστοιχο μήνυμα για την καταχώρηση τιμής της εργασίας. Και στο τέλος, για την πρόσθετη εργασία, πληκτρολογούμε την ποσότητα. Για να αποθηκεύσουμε τις αλλαγές, πατάμε Ctrl S ή αποθήκευση.